Yes, ο μπαμπάς κάνει πολύ Τίποτα, ωραία. τελικά το μάθημα που Και ο πήραμε Φραγκίσκος κάνει. είναι ότι πρέπει να ήταν σαλάνα. Αν είχαμε και τα άλλα σαλάνα, Είναι τέλειο αυτό. Οκ. Ready to fly, ready to fly, ready to fly. Woohoo! Όχι, σήκωσε. Πού άφησε το κλαδί. Πού άφησε το κλειδί μου. Το κλαδί μου. Δεν ξέρω. Ω! Κοίτα πόσο μακριά έχει πάει! τώρα κόψε γκάζι εντελώς γιατί το κρατάει το. Δεν μ' άρεσε. Τέλειο, μια χαρά. Θα το φέρω. Τέλος για σήμερα. Δεν θέλουμε να πουσάρουμε τίποτα. Το θέλουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Τέλεια.